Έχουμε συνδεθεί ζωντανά με το Λευκό Οίκο και τον ανταποκριτή μας Πέτρο Κασφίκη. Πέτρο, ΗΠΑ και Βρετανία είχαν προειδοποιήσει για απειλή τρομοκρατικών ενεργειών στη ΗΠΑ. Ανέφερα πριν και την αναφορά της Αμερικανικής Πρεσβείας. Έτσι ακριβώς, Κατερίνα. Οι ΗΠΑ παρακολουθούν, να πούμε, από την πρώτη στιγμή τα όσα εξελίσσονται στη Ρωσία. Και μπορούμε να πούμε ότι μέσα σε χρόνο ρεκόρ οι αντιτρομοκρατικές υπηρεσίες τους θεωρούν ότι έχουν επιβεβαιώσει ότι το συγκεκριμένο χτύπημα πραγματοποιήθηκε όντως από ένα παρακλάδι του Ισλαμικού κράτους που έχει ως βάση το Αφγανιστάν. Από εκεί και πέρα, οι ΗΠΑ κρούν γενικά το κόδωνα του κινδύνου για την εμφάνιση της τρομοκρατίας, ιδιαίτερα στην Ευρώπη, καθώς βλέπουν ότι μετά από μια περίοδο σχετικής ηρεμίας, το Ισλαμικό κράτος προσπαθεί να επιστρέψει, αυξάνοντας επιθέσεις στο εξωτερικό. Αυτό που επίσης αξίζει να κρατήσουμε είναι ότι οι Αμερικανοί ξεκαθαρίζουν ότι δεν είχαν περιοριστεί στη δημόσια προειδοποίηση που είχε εκδώσει η πρεσβεία του στη Μόσχα και συνεπώς υποστηρίζουν ότι είχαν ενημερώσει ιδιωτικά τη ρωσική πλευρά για το κίνδυνο μιας επικείμενης επίθεσης. Και μάλιστα σε αυτή την αναφορά μιλάει και για συναυλιακούς χώρους. Το λέει και πολύ συγκεκριμένο. Τους λέει να αποφεύγουν να πηγαίνουν σε συναυλιακούς χώρους. Ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένη και δείχνει, αν θέλεις, το πόσο μπροστά είναι οι αμερικανικές υπηρεσίες. Θυμόμαστε ακόμα και όταν την περίοδο που ήταν ξεκινήσει η εισβολή στην Ουκρανία, είχαν προειδοποιήσει σχεδόν ένα μήνα νωρίτερα ότι η Ρωσία ετοιμάζεται να εισβάλει στην Ουκρανία. Αυτό όμως που λένε είναι ότι ειδοποίησαν τους Ρώσους γιατί είναι μια υποχρέωση και το κάνουν ακόμα και για εχθρικές χώρες, όπως για παράδειγμα στη περίπτωση του Ιράν. Οπότε, σύμφωνα με τη Ουάσιγκτον, η ρωσική πλευρά ήταν πλήρως ενημερωμένη. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσουμε, Πέτρο Κασφίκη, και από τις ΗΠΑ και το Λευκό Οίκο να πάμε στις Βρυξέλλες και τον ανταποκριτή μας Σαράντι Μιχαλόπουλο. Σαράντι, κατόπιν όλων αυτών, αντιλαμβανόμαστε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αναμένει με τρόμο την αντίδραση του Πούτιν. Κατερίνα, όσο ο Πούτιν δεν λέει ξεκάθαρα και ρητά ότι η Ουκρανία είναι πίσω από αυτή την επίθεση, οι Βρυξέλλες κρατούν στάση αναμονής τουλάχιστον δημοσίως. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο το γεγονός ότι άργησαν να αντιδράσουν σε υψηλό επίπεδο. Χθες το βράδυ είχαμε μια πρώτη γενική τοποθέτηση του Πίτερ Στάνου, του εκπροσώπου εξωτερικής πολιτικής, και μόλις αργά σήμερα το πρωί προς το μεσημέρι είχαμε την πρώτη ανακοίνωση της Προέδρου της Κομισιόν Φον ντερ Λάιεν και του επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ. Τώρα, κάποιοι Ευρωπαίοι διπλωμάτες εδώ στις Βρυξέλλες, Κατερίνα, λένε ουσιαστικά ότι ο Πούτιν εδώ και καιρό ψάχνει μια αφορμή προκειμένου να κλιμακώσει την επίθεσή του στην Ουκρανία. Οι διπλωμάτες λένε το εξής. Ο Ζελένσκι, ο πρόεδρος της Ουκρανίας, εδώ και καιρό έχει ζητήσει από τους Ευρωπαίους να επιταχύνουν την αποστολή πυρομαχικών, διότι περίμενε κλιμάκωση της ρωσικής επίθεσης στην Ουκρανία αρχές Μαΐου. Τώρα αυτό που φοβούνται κάποιοι εδώ στις Βρυξέλλες είναι το γεγονός ότι ο Πούτιν ίσως εκμεταλλευτεί αυτή την τρομοκρατική επίθεση προκειμένου να κλιμακώσει την επίθεση στην Ουκρανία νωρίτερα, πριν φτάσουν τα ευρωπαϊκά πυρομαχικά στους Ουκρανούς, έτσι ώστε οι Ουκρανοί να μην μπορέσουν να αμυνθούν καταλήλως. Τέλος, να σου πω ότι υπενθυμίζουν ότι έγινε μια σκληρή επίθεση χθες στις ενεργειακές υποδομές της Ουκρανίας. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, Σαράντι Μιχαλόπουλε.